Σεβαστοί πατέρες, αγαπητοί μου αδελφοί, η ταπεινή ύπαρξής μου χαίρει και αγάλαται απόψε, διότι έπειτα από αρκετό χρονικό διάστημα ανεβαίνω πάλι το βήμα τούτο της αδελφότητος Σταυρός και επαναβλέπω τα αξιόθεα και προσφυλή πρόσωπά σας. Ο πνευματικός μου πατέρας και διδάσκαλος, ο επίσκοπος Φλωρίνης Αυγουστίνος, με απέστειλε να κηρύξω το Ευαγγέλιο της μακράν και της εγγύς. Μακράν είναι οι ξενιτεμένοι αδελφοί μας του Καναδά και των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. Πλησίων είναι οι αδελφοί μας σε νησιά και σε επαρχίες της υπηρωτικής Ελλάδος. Περιόδευσα και στο εσωτερικό και στο εξωτερικό για να προσφέρω σαν θεολόγος τους αδελφούς την ταπεινή μου διακονία. Αποσίασα από τούτο το βήμα πολλούς μήνες, ένα περίπου έτος, αλλά πρέπει να σκεπτόμεθα όχι μόνο τους εαυτούς μας αλλά όλους τους Έλληνας αδελφούς, τους πλησίων και τους μακράν. Ασφαλώς έχετε επιθυμία να ακούσετε εντυπώσεις από την περιοδία στον Καναδά και στις Ηνωμένες Πολιτείες. Ο Καναδάς και οι Ηνωμένες Πολιτείες είναι κράτη, αδελφοί μου, σοβαρότερα, πολύ σοβαρότερα από το σημερινό ελληνικό κράτος. Οι άρχοντές τους είναι θρησκευτικότεροι και ηθικότεροι εν σχέση με τους ειδικούς μας άρχοντες. Σοβαρότεροι και εύθυκτοι, αξιοπρεπέστεροι και ευπρεπέστεροι. Είναι δε κράτη με θαυμασία κοινωνική πρόνοια. Οι δε λαοί είναι σοβαρότεροι από το σημερινό ελληνικό λαό. Δεν το λέγω κατά σχήμα υπερβολής. Είναι λαοί που ασχολούνται με τις εργασίες, δουλεύουν σκληρά, γι' αυτό ευδοκιμούν σε υλικά αγαθά. Δεν ασχολούνται με το να σχολιάζει ο ένας τον άλλο. Είναι εργατικοί και φιλήσυχοι, ούτε έχουν το πολιτικό μικρόβιο και το φανατισμό που έχει ο ελληνικός λαός. Τις ημέρες που ευρισκόμουν στην Αμερική έγινε εκλογή του νέου Προέδρου των Ηνωμένων Πολιτειών, χωρίς φανατισμούς. Ήσυχα, αθόρυβα. Τις ημέρες επίσης εκείνες η Αμερική είχε μία πολύ μεγάλη εορτή. Λέγεται Εορτή των Ευχαριστειών. Έγιναν λειτουργίες, προσευχές, ευχαριστίες στο Θεό από τον Αμερικανικό λαό για τα πλούσια αγαθά που τους χαρίζει ο Θεός. Ο
ως προς το ελληνικό στοιχείο υπάρχει σημαντική μερίδα του ιερατείου μας στο εξωτερικό που είναι πολύ εκκοσμικευμένο, πολύ δυστυχώς κληρικοί στο εξωτερικό και ομιλούν κοσμικά και ζουν και συμπεριφέρονται κοσμικά και με τις κοσμικές τους ιδέες και την κοσμική τους ζωή προκαλούν και σκανδαλίζουν το λαό. Αλλά δόξα τω Θεώ υπάρχει και μερίδα σπουδαίων κληρικών και ιερέων και αρχιερέων. Εγνώρισα προσωπικώς κληρικούς ζηλωτάς της πίστεως και της πατρίδος, αγωνιστάς στο εξωτερικό, διαμάντια πραγματικά. Η μεγαλύτερη μερίδα από τον απόδημο ελληνισμό είναι άνθρωποι κοσμικοί και ηλόφρονες. Ζουν στο εξωτερικό για να λύσουν το οικονομικό τους πρόβλημα. Το ιδανικό τους είναι το δολάριο. Δεν συγκινούνται σοβαρός από την υπόθεση της πίστεως, ούτε από την υπόθεση της πατρίδος. Οι ληστέ είναι πολλοί αδελφοί μας στο εξωτερικό, οι περισσότεροι. Αλλά δόξα τω Θεώ πάλι. Υπάρχει και στο εξωτερικό το λίμα, το εκλεκτό υπόλοιπο. Υπάρχουν Έλληνες με έντονο το θρησκευτικό συνέστημα και το πατριωτικό συνέστημα. Και λόγω της ξενιτιάς έχουν το θρησκευτικό και το πατριωτικό συνέστημα εντονότερο από εμάς που κατοικούμε στην πατρίδα. Ιδιαιτέρως είναι ευαίσθητοι οι θρησκευτικοί Έλληνες του εξωτερικού στα ζητήματα της πίστεως. Πολύ δυστυχώς κληρικοί έχουν αυρές σχέσεις με μασόνους, με αχέπανς, με ετεροδόξους και με τις αυρές σχέσεις τους σκανδαλίζουν το θρησκευτικό ποίμνιο και έχουν μεγάλη αγωνία και ανησυχία για την πορεία των ζητημάτων της πίστεως οι θρησκευτικοί Έλληνες του εξωτερικού. Στον Καναδά είναι περισσότερο συντηρητικοί οι Έλληνες. Στις Ηνωμένες Πολιτείες είναι ο λιγότερο συντηρητικοί. Εν πολλοίς εξαμερικανίζονται. Παντού όμως υπάρχουν οι ακρεφνείς Έλληνες και οι ακρεφνείς Ορθόδοξοι Χριστιανοί, οι αυστηροί της παραδόσης και τις θρησκευτικές και τις εθνικές. Το λίμα, οι εκλεκτοί αδελφοί έχουν εστραμμένα τα βλέμματα σταθερός προς την ελληνική πατρίδα. Νοσταλγούν την πατρίδα και στενάζουν διότι βρίσκονται μακρά της πατρίδος. Και όταν ή κληρικός ή λαϊκός μεταβαίνει στο εξωτερικό
για να τους επισκεφτεί, να τους εξομολογήσει αν είναι πνευματικός πατέρας, να τους κηρύξει το Ευαγγέλιο αν είναι θεολόγος. Τον δέχονται σαν άγγελο Κυρίου, σαν Χριστό Ιησού, όπως λέγει ο Απόστολος Παύλος στην προς Γαλάτας επιστολή. Στα χέρια των σηκώνων. Πολύ έτσι συγκινητικά είναι τα φαινόμενα της υποδοχής πνευματικών προσώπων από την πατρίδα και της ανταποκρίσεως στο έργο τους. Τον Καναδά και τις Ηνωμένες Πολιτείες από ετών περιοδεύει κυρίως ένας ασκητής του Αγίου Όρους, ιερομόναχος ευλαβέστατος, χαρισματούχος του Αγίου Πνεύματος, ο πατήρ Εφραίμ, ο καθηγούμενος της Ιεράς Μονής Φιλοθέου του Αγίου Όρους. Ο πατήρ Εφραίμ εξομολογεί χιλιάδες αδελφούς και κηρύττει το λόγο προς χιλιάδες πρόσωπα. Έχει χιλιάδες, δεκάδες χιλιάδες πνευματικά τέκνα και θα έπρεπε η πατρίδα μας να σκέπτεται τον ελληνισμό του εξωτερικού. Από την Ελλάδα ξεκίνησαν οι αδελφοί μας και μετέβησαν και κατεστάλησαν στο εξωτερικό. Και η Εκκλησία της Ελλάδος πρέπει να ενδιαφέρεται και εν συνεννοήσει με την Εκκλησία της Αμερικής να αποστέλει κληρικούς και λαϊκούς να βοηθούν τον απόδημο ελληνισμό και θρησκευτικά και εθνικά. Δυστυχώς δεν υπάρχει αυτή η πρόνοια και έχουν πικρό παράπονο οι Έλληνες του εξωτερικού. Εμείς, λέγει, από την Ελλάδα ξεκινήσαμε. Γιατί η Εκκλησία της Ελλάδος κηρύττει αναρμοδίαν εαυτήν να αποστέλει εργάτες της Εκκλησίας και να μας βοηθούν. Η επίσκεψή μου σε αυτές τις χώρες του Καναδά και των Ηνωμένων Πολιτειών επί δίμηνων περίπου παρακολουθήθηκε από εκδηλώσεις που με συνεκλώνησαν πραγματικά, αδελφοί μου. Έτρεχαν σαν τα διψασμένα ελάφια οι ξενιτεμένοι αδελφοί μας να ακούσουν το Λόγο του Θεού. Μας δέχτηκαν οι κληρικοί, ιερείς και αρχιερείς παντού, εκτός μόνον μιας επισκοπής. Άλλοι ιερείς και αρχιερείς μας έδωκαν και ναούς να κηρύξουμε και εκκλησιαστικές αίθουσες. Ένας μόνον επίσκοπος, που δεν θέλω να αναφέρω το όνομά του, τον λυπούμε ειλικρινώς. Ενώ τον πήρα στο τηλέφωνο, κατοικούσε σε άλλη πόλη και υπέβαλα τα σέβη μου και του είπα, ήρθα εδώ με καλή διάθεση, σαν φίλος, να προσφέρω την ταπεινή μου διακονία, να βοηθήσω στο έργο της εδώ τοπικής εκκλησίας,
μου απήντησε αγενός. Δεν σε καλέσαμε. Δεν σε χρειαζόμεθα. Καταστρέφει την εκκλησία το κηρυγμά σου. Δεν σου δίδω ναούς. Ούτε αίθουσα μας έδωκε. Έδωκε μια αίθουσα για εμπαιγμό έξω από την πόλη, σε ένα προάστιο που δεν ήταν δυνατόν να εξυπηρετήσει το κήρυγμα. Είναι σαν να μην έδωσε αίθουσα στην Αθήνα, αλλά στην Παιανία. Λέγω, σας ευχαριστώ. Έχω τη συνείδηση και τη μαρτυρία αναρρυθμίτων ανθρώπων ότι τα κηρυγματά μας είναι ακρεπνώς ορθόδοξα και ωφελούν την Εκκλησία. Αλλά αφού εσύ φρονείς ότι βλάπτουν τα κηρυγματά μας την Εκκλησία, εύχομαι να βλάπτουν μόνο τα ειδικά μας κηρύγματα την Εκκλησία και όλων των άλλων να ωφελούν. Διαλόγος χριστιανικής αξιοπρεπίας του εδήλωσα, δεν θα τον ενοχλήσω άλλοτε όταν επανέλθω στην Αμερική. Έχετε, το είπα, θεοφιλέστατε εσείς ορισμένοι επίσκοποι, τεράστιο εγωισμό. Νομίζετε ότι εσείς είστε το παν και εμείς οι θεολόγοι και όλος ο κόσμος είναι μηδέν. Πού το βρήκες, μου είπε, να γυρίζεις από τόπο σε τόπο, από τοπική σε τοπική εκκλησία και να κηρύττεις? Το βρήκα, θεοφιλέστατε, μέσα στην αποστολική παράδοση που βρήκατε κι εσείς το επισκοπικό σας αξίωμα. Η αποστολική εκκλησία είχε ευαγγελιστάς, περιοδεύοντας κήρυκας του Ευαγγελίου. Κήρυκας του Ευαγγελίου που μετέβαιναν από τόπο σε τόπο, από τοπική σε τοπική εκκλησία και εκήρυταν. Θα μας γίνεις και κανένας πέμπτος ευαγγελιστής, μου λέγει. Θα συγγράψεις κανένα πέμπτο Ευαγγέλιο? Όχι, του λέγω, δεν συγγράφω πέμπτο, ερμηνεύω τα υπάρχοντα τέσσερα Ευαγγέλια. Όταν έφυγα, πήρε στο τηλέφωνο ένα άλλο επίσκοπο που μου παρεχώρησε και εκκλησιαστική αίθουσα και ναό για να μιλήσω. Και το έκανε παρατηρήσεις. Γιατί εσύ το έδωκες αίθουσα και ναό? Το απήντησε και εκείνος, επίσκοπος εδώ είμαι εγώ, δεν είσαι εσύ. Τώρα που έφυγα, παρουσιάστηκε δύο φορές δημοσίως και με κατηγόρησε ότι δήθεν κατηγόρησα εκεί το ιερατείο, πράγμα που δεν συνέβη, και ότι έκανα φρικτά κηρύγματα. Λοιπόν, το απήντησαν όμως οι χριστιανοί από ραδιοφώνο στο χρόνο της εκπομπής που λέγεται Ελεύθερη Γνώμη, που παρετάθη μέχρι 2 η ώρα μετά τα μεσάνυχτα. Και άλλος το έλεγε, θεοφιλέστατε, δεν έχετε δίκιο, εμείς που πήγαμε στα κηρύγματα ωφεληθήκαμε. Εγώ, έλεγε ο ένας, κάπνιζα και έκοψα το κάπνισμα ακούοντας τα κηρύγματα. Ο άλλος έλεγε, εγώ δεν πατούσα ποτέ στην εκκλησία και από τότε που άκουσα τα κηρύγματα εκκλησιάζομαι τακτικός. Άλλος είπε, εγώ ήμουν έτοιμος να διώξω τη γυναίκα μου και από τότε που άκουσα τα κηρύγματα πήρα την απόφαση να συντηρήσω το γάμο μου. Οι περισσότερες ομιλίες έγιναν στο Μόντρεαλ του Καναδά. Παντού υπάρχουν εκλεκτοί αδελφοί, αλλά οι μαχητικότεροι, οι φλογερότεροι Έλληνες
στη μεγάλη Ήπειρο της Αμερικής, είναι στον Καναδά, στο Μόντρεαλ του Καναδά. Έγιναν κηρύγματα πνευματικά, προσπαθήσαμε να προβάλλουμε το μεγαλείο της Αγίας Γραφής, με το μεγαλείο της Ορθοδοξίας μας, ομιλήσαμε επάνω σε άλλα εξόχως ενδιαφέροντα θέματα, αλλά το θέμα που περίμεναν να ακούσουν περισσότερο από όλα τα θέματα και ρωτούσαν κάθε μέρα, πότε θα ομιλήσεις για αυτό το θέμα. Λέω, θα το αφήσω τελευταίο αυτό το θέμα, ως ισχυρότερο. Λοιπόν, το θέμα οικουμενισμός. Αυτό τους απασχολεί περισσότερο. Έχουν αγωνία, διότι βλέπουν ότι γίνονται προδοσίες πίστεως. Έχουν ανησυχία, διότι φοβούνται μήπως γίνει καμία νέα ψευδοένωση Φεράρας, τύπου Φεράρας Φλωρεντίας. Στο Μόντρεαλ, στην αίθουσα, συγκεντρωνόταν πολλής λαός, αλλά και στα σπίτια που κάναμε κύκλους γραφής, συγκεντρωνόταν αρκετός λαός. Στην αίθουσα 500 και 600 και 700 σε μια πόλη που έχει 80.000 ελληνισμό. Το Μόντρεαλ είναι μεγάλη πόλη, έχει 3-4 εκατομμύρια κατοίκους, εξ αυτών είναι 70-80.000 Έλληνες. Σε σπίτια συγκεντρώνονταν 50, 100, 150, 200 άτομα για να γίνει στη μελέτη γραφής. Είναι δε πάρα πολύ φιλόξενοι όλοι οι αδελφοί του εξωτερικού και την καρδιά τους αν μπορούσαν να τη βγάλουν, να την προσφέρουν θα το έκαναν. Πολλοί έτσι έντονες συγκινήσεις δοκίμασα στην Αμερική. Σε πολλά κηρύγματα έβλεπες μάτια να δακρύζουν και κατά το τελευταίο και ζωηρότερο κήρυγμα και το αποχαιρετιστήριο κήρυγμα ο λαός έκλαψε μαζί μας και εμείς κλάψαμε μαζί με το λαό. Αδελφοί, σκέφτηκα το εξής. Μια ψυχή, γνήσια ορθόδοξη ψυχή που ζει την αγωνία της Ορθοδοξίας και αγωνίζεται μέσα σε μια πολυεθνική χώρα, μέσα σε ένα πλήθος δυσκολιών, μια ψυχή που ζει την Ορθοδοξία, αγωνιά για την Ορθοδοξία και αγωνίζεται για την Ορθοδοξία, αξίζει χίλιες φορές και ακόμη περισσότερο από μεγαλοσχήμους πατριάρχας οι οποίοι περιοδεύουν και μοιράζουν πολύτιμα δώρα και παράσημα σε κοσμικούς και αναξίους άρχοντες. Για τέτοιες ψυχές αγωνιστικές θα άξιζε χίλιους ιεραποστόλους να στείλει η πατρίδα μας στο εξωτερικό. Από αυτή τη θέση εγώ ταπεινώς κάνω μια έκκληση προς την Εκκλησία της Ελλάδος, και επειδή οι Έλληνες του εξωτερικού είναι σάρκα από τη σάρκα της Ελλάδος, οστούν από τα οστά της πατρίδος, κάνω έκκληση να σκεφτεί σοβαρός το θέμα του αποδήμου ελληνισμού, γιατί το Πατριαρχείο Κωνσταντινοπόλεως δεν το σκέπτεται σοβαρός, και να ενδιαφερθεί και να στείλει ιεραποστολικά πρόσωπα να στηρίξουν τον ελληνισμό του εξωτερικού. Το σημερινό κήρυγμα αφιερώνεται
στους Έλληνας Ορθοδόξους αδελφούς των δύο μεγάλων χωρών της Αμερικής, του Καναδά και των Ηνωμένων Πολιτειών. Ποιο είναι το θέμα της σημερινής ομιλίας? Ένα θέμα επικαίρου ενδιαφέροντος. Όπως ακούσαμε από το Ευαγγέλιο της εορτής της υπαπαντής του Κυρίου, ο Χριστός είναι το αντιλεγόμενον σημείον. Κανένα άλλο πρόσωπο δεν τιμάται και δεν θαυμάζεται στον κόσμο όσον ο Χριστός. Αλλά και κανένα άλλο πρόσωπο δεν αντιλέγεται όσον ο Χριστός. Επί 20 αιώνες τώρα ο αρχηγός της πιστεώς μας είναι το περισσότερον αντιλεγόμενο πρόσωπο. Το πρόσωπο που έχει τους μεγαλύτερους φίλους αλλά και τους μεγαλύτερους εχθρούς. Τους μεγαλύτερους λάτρες αλλά και τους μεγαλύτερους αρνητάς. Από το πρόσωπο του αρχηγού της πιστεώς μας, περισσότερο αδελφοί μου, αντιλέγεται η θεότης του. Ορθολογιστέ, αιρετικοί και άπιστοι διαμέσω των αιώνων βάλουν κατά του δόγματος της θεότητος του Ιησού του Ναζωραίου. Αμφισβητούν, αρνούνται την θεότητά του. Αλλά ενώ κατά τους παρελθόντας 19 αιώνας οι μεγάλοι εχθροί του χριστιανισμού αρνήθηκαν την θεότητα του Ιησού, δεν αρνήθηκαν την ηθική του υπόσταση. Και πατριάρχες της απιστίας και αθείας που εμελέτησαν το Ευαγγέλιο ομολόγησαν ότι ο Ιησούς ο Ναζωραίος είναι ο αγνός των αγνών, ο Άγιος των Αγίων. Ομολόγησαν την απαστράπτωσα αγνότητα και αγιότητα του Χριστού. Στον αιώνα τούτον που προετοιμάζει πυρετοδός το έδαφος δια των Αντίχριστων, εμφανίστηκαν πρόδρομοι του Αντιχρίστου, εμφανίστηκαν ασεβείς, ασεβέστεροι από τους ασεβείς των 19 πρώτων αιώνων. Και δεν εμφανίστηκαν μόνο σε άλλες χώρες όπως η Αγγλία. Εμφανίστηκαν και εδώ στην Ελλάδα που είναι η καρδιά του χριστιανισμού, η καρδιά της Ορθοδοξίας. Ενθυμίστε προετών, ένας απέσιος συγγραφέας, ψευτοσυγγραφέας, ένα ελεηνόν εδώ στην Αθήνα, Μάρας ονόματι, κυκλοφόρησε ένα βιβλίο εναντίον του Χριστού. Πώς παρουσίαζε το Χριστό? Ως αμαρτωλό, ένοχο, φρύτη κανείς και να το υπεί. Παρουσίασε τον Χριστό ως αμαρτωλό, ένοχο, σε παραφύσινα αμαρτήματα.
απασχόλησε τα δικαστήρια της πατρίδος και καταδικάστηκε. Προετών καταδικάστηκε. Προετών ήταν καλύτερη η κατάσταση. Σήμερα είναι χειρότερη. Ένας άλλος απέσιος συγγραφεύς, τέρας της κολάσεως, προήλθε από το ελληνικό έδαφος, από την Ηρωοτόκο και Αγιοτόκο Κρήτη, ο διαβόητος Καζαντζάκης. Έγραψε έργα εναντίον του χριστιανισμού και του Χριστού. Το βλασφημότερο έργο του, παγκοσμίως πλέον γνωστό, ο τελευταίος πειρασμός. Τι γράφει ο Καζαντζάκης μέσα στο φρικτό αυτό βιβλίο? Ότι ο Χριστός, ακούστε και φρίξετε αδελφοί μου, ισίους καιρούς τετήρηκεν ημάς ο Θεός. Ο Χριστός γράφει αυτό το τέρας που ανέβει εκ της αβύσσου. Ο Χριστός ή το τεμπέλης, αχαήρευτος, δεν θέλω να φωνάζετε, να ακούτε μόνον, μανιακός, ανισόρροπος, δαιμονισμένος, έως φόρος, κακοποιό στοιχείο, σταυρωτής των εθνικών ηρώων του Ισραήλ και πόρνος που ξεστράτησε τη Μαγδαληνή κοριτσάκι 4 ετών. Τέτοια και άλλα φρικτά γράφει ο Καζαντζάκης. Διαθέτει 60-70 σελίδες από το βιβλίο του και παρουσιάζει τον εσταυρωμένο εν μέσω των φρικτών πόνων του να σκέπτεται εσχρούς έρωτες και πως θα μπορούσε να αποκτήσει από τη Μαγδαληνή ένα παιδί που θα το ονόμαζε Παράκλητο. Εμπέζει το Χριστό, εμπέζει και το Παράκλητο, το Πνεύμα το Άγιο. Ακούστε τώρα, αυτό που θα ακούσετε είναι φοβερότερο. Ένας δεσπότης κάτω στην Κρήτη, ο Κισάνου και Σελήνου Ειρηναίος, επιδοκίμασε το έργο του Καζαντζάκη. Και άλλος, ο Αυστραλίας Τηλιανός, επιδοκίμασε το έργο. Ακούστε τι δήλωσε δημοσίως για το έργο «Τελευταίος πειρασμός» ο Αυστραλίας Στυλιανός Χαρκιανάκης, κριτικός και αυτός, που θέτει την Κρήτη και τον Καζαντζάκη πάνω από την πίστη και πάνω από τον Χριστό. Τι δήλωσε? Το έργο «Ο τελευταίος πειρασμός» του Καζαντζάκη το διάβασα. Δεν με σκανδάλισε. Δεν μου προκάλεσε αγανάκτηση. Τον αντίον μου προεκάλεσε έντονη εντύπωση. Είναι ένα ζωντανό, πολύ ζωντανό κείμενο όπου ο Καζαντζάκης παρουσιάζει την τελείως ανθρώπινη φύση του Χριστού. Ο Χριστός δηλαδή σαν άνθρωπος είναι όπως τον περιγράφει ο Καζαντζάκης. Μεγάλος αμαρτωλός. Ένας άλλος αντίχριστος πήρε το έργο του Καζαντζάκη, το βλασφημότατο αυτό έργο, ο Σκορτσέζε, και το έκαμε κινηματογραφικό έργο χειρότερο από το έργο του Καζαντζάκη. Είδε ο Αυστραλίας Τηλιανός και το κινηματογραφικό έργο και σε συζήτηση με εκπροσώπους άλλων δογμάτων και θρησκειών το επιδοκίμασε, δεν το καταδίκασε. Πού φτάσαμε αδελφοί μου?
ο αντιπρόσωπος του Χριστού να παίρνει το μέρος των αντιχρίστων. Και επειδή το έγινε δρυμία κριτική, πού να είχε την ταπείνωση να το βάλει κάτω. Εξαπέλυσε γραπτό εγκύκλιο κήρυγμα για τα Χριστούγεννα, ένα στοχαστικό κήρυγμα να δώσει την ακαταλαβίστικο, να δώσει την εντύπωση ότι είναι μεγάλος στοχαστής, ότι είναι μεγάλος φιλόσοφος. Και τι γράφει? Η ανθρωπίνη φύση του Χριστού δεν κατέβηκε από τον ουρανό τέλεια και αναμάρτητη, αλλά ο Χριστός σιγά σιγά με αιματηρό και επώδυνο αγώνα έφτασε στην αναμαρτησία. Προηγουμένως δηλαδή ήταν αμαρτωλός και αγωνίστηκε και έγινε αναμάρτητος. Σεβασμιότατε, εδώ είστε. Ακούτε τα χάλια που έχουν ορισμένοι εκπρόσωποι του Χριστού. Εδώ είναι επίσκοπος που τον έθεσε η διοίκηση εδώ της Εκκλησίας της Ελλάδος εκτός θρόνου, χωρίς να υπεί τίποτε το ασεβές και χωρίς να πράξει τίποτε το ανήθικο, αλλά διότι θέλησε να ευαρεστήσει σε κοσμικούς παράγοντες που τον πολεμούσαν τον επίσκοπο. Είναι ο πρώην ιερισσού, ο κύριος Παύλος, τακτικός ακροατής των κηρυγμάτων. Εμφανίστηκε και ένας θεολόγος επάνω στη Θεσσαλονίκη, καθηγητής της θεολογικής σχολής του Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Το όνομά του Ματσούκας. Τι έγραψε αυτός ο κύριος που ζει από το Χριστό για να πολεμάει το Χριστό? Όποιος θέλει να πολεμήσει το Χριστό, αν έχει ίχνος τιμιότητος, να παραιτηθεί από τη θέση την εκκλησιαστική, τη θεολογική, να πει είμαι άθεος, να κηρύξει αναπανδόν, είμαι εχθρός της πίστεως, και τότε να πολεμεί. Παραμένει στη θέση του, εισπράττει παχυλό μισθό εν ονόματι της θεολογίας και του Χριστού. Και τι έγραψε αυτός ο Κύριος? Τι κρίμα, λέγει, που οι χριστιανοί της Ελλάδος δεν εκτιμούν τόσο ωραίο έργο του Καζαντζάκη. Επειδή εδόθησαν σοβαρότατες αφορμές ως προς το πρόσωπο του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού και ειδικότερον ως προς την ηθική υπόσταση του αρχηγού της πιστεώς μας, γι' αυτό επέλεξα το θέμα «Η αναμαρτησία του Κυρίου». Όχι μόνον χριστιανοί όλων των δογμάτων επανεστάτησαν εναντίον του έργου και έκαναν συλλαλητήρια, αλλά και αλλόθρησκοι, Ισραηλινοί και Μουσουλμάνοι και Ινδοί εξηγέρθησαν και κατεδίκασαν ως χυδαίο και βλάσιμο και απαράδεκτο αυτό το έργο. Υπάρχουν χωρία μέσα στην Καινή Διαθήκη που οι επιπόλαιοι παρερμηνεύουν για να στηρίξουν τον ισχυρισμό ότι δήθεν ο Χριστός σαν άνθρωπος στην αρχή ήταν ατελής και αμαρτωλός
και κατόπιν αγώνος έγινε τέλειος και αναμάρτητος. Ο Αυστραλίας που παριστάνει τον σοφό, διετέλεσε και η φοιτητής της δογματικής στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, επικαλέστηκε το χωρίο του Λουκά, το δε πεδίον ύψανε και κρατιού το πνεύματι πληρούμενον σοφίας. Το δε πεδίον ύψανε ηλικία και σοφία και χάριτη παρά Θεό και ανθρώπης. Ναι, ύψανε σωματικός, ύψανε ως άνθρωπος διανοητικός, αλλά δεν λέγει ότι ύψανε και ηθικός. Πού το βρήκε το ηθικός? Δεν λέει ότι ήταν αμαρτωλός και πρόδευε και έγινε αναμάρτητος. Δεν λέει τέτοιο πράγμα. Παρερμηνεύει το χωρίον όπως η αιρετική. Επίσης χρησιμοποίησε ένα άλλο χωρίο που λέγει ότι ο Χριστός επειράστη. Ναι, επειράστη ο Χριστός. Αλλά άλλο χωρίο που λέγει πάλι ότι επειράστη, λέγει άνευ αμαρτίας. Επειράστη χωρίς να αμαρτήσει. Μερικά χωρία στην προς Εβραίους επιστολή ομιλούν για τελείωση. Να ένα χωρίο. Ο λόγος της ορκομοσίας ο μετά των νόμων καθίστησιν ιών εις τον αιώνα τετελειωμένον αρχιερέα. Καθίστησιν αρχιερέα ιών εις τον αιώνα τετελειωμένον. Εδώ το τετελειωμένον δεν σημαίνει ότι ο Χριστός έγινε τέλειος από ηθικής πλευράς. Από ηθικής πλευράς ή το πάντοτε τέλειος. Εδώ το τετελειωμένος είναι μια τελετουργική έκφραση και σημαίνει ότι ο Θεός Πατέρας κατέστησε αρχιερέα των Χριστών εις τον αιώνα καθιερωμένων. Καθιερωμένον να είναι αιώνιος αρχιερεύς. Τετελειωμένος ίσον καθιερωμένος. Είναι και ένα άλλο χωρίο που επικαλούνται οι ασεβείς εναντίον της αναμαρτησίας και αγιότητος του Χριστού. Ενθυμίστε τι είπε ο πλούσιος νεανίσκος στο Χριστό. Διδάσκαλε, τι ποιήσας ζωήν αιώνιον κληρονομήσω? Και ο Χριστός του είπε, διδάσκαλε αγαθέ, είπε ο πλούσιος, διδάσκαλε αγαθέ, τι να κάνω για να κληρονομήσω την αιώνια ζωή? Και ο Χριστός του είπε, γιατί με ονομάζεις αγαθόν? Ένας είναι αγαθός, ο Θεός. Από αυτό το λόγο του Χριστού οι ασεβείς βγάζουν το συμπέρασμα ότι ο Χριστός δεν είναι αγαθός και δεν είναι Θεός. Κακώς βγάζουν τέτοιο συμπέρασμα. Ο Χριστός δεν είπε «Δεν είμαι αγαθός και δεν είμαι Θεός». Άλλο είπε «Εσύ γιατί με λέγεις αγαθόν? Ένας είναι αγαθός, ο Θεός. Εσύ δεν με πιστεύεις για Θεό. Γιατί λοιπόν με ονομάζεις αγαθό?» Τι είναι η έννοια του χωρίου? Ότι ο Χριστός είναι και αγαθός και Θεός, το λέγει ο Απόστολος Πέτρος χρησιμοποιώντας ψαλμικό χωρίο. Τι λέγει ένα ψαλμικό χωρίο? «Γεύσαστε και είδετε ότι Χριστός ο Κύριος». Το Χριστός είναι επίθετο, με ήττα σημαίνει αγαθός.
γεμάτος αγαθότητα, καλοσύνη. Γευθείτε, λέγει ο ψαλμοδός, και διαπιστώσετε προσωπικώς εκ πείρας ότι ο Κύριος, ο Ιεχωβά, λέει το εβραϊκό, ο αληθινός Θεός, είναι Χριστός με ήττα, αγαθός, γεμάτος καλοσύνη. Αυτό το χωρίο εφαρμόζει ο Πέτρος στο Χριστό και λέγει «Υπερ εγεύσαστε ότι Χριστός ο Κύριος προσών προσερχόμενοι ως λίθον ζώντα υπό ανθρώπων αποδεδοκιμασμένων παραδέ το Θεό εκλεκτών έντιμων» κλπ. Εσείς οι πιστοί, λέγει ο Απόστολος, γευθήκατε ότι ο Κύριος, ο Ιεχωβά, ο αληθινός Θεός, είναι Χριστός, αγαθός, γεμάτος καλοσύνη. Ναι, γεμάτος καλοσύνη είναι ο Κύριος, στον οποίον προσερχόμεθα σαν ζωντανό λιθάρι, που το αποδοκίμασαν, το απέρριψαν, το πέταξαν οι Ιουδαίοι, αλλά ο Θεός Πατέρας του τον έχει εκλεκτόν τον Κύριον. Σύμφωνα με αυτό το χωρίο, Κύριος Ιεχωβά, αληθινός Θεός και Χριστός με ήττα αγαθός, είναι ο Ιησούς Χριστός, τον οποίον αποδοκίμασαν οι Εβραίοι, αλλά ο Θεός Πατέρας του τον έχει εκλεκτό. Για την αναμαρτησία του Κυρίου θα αναφέρομαι διάφορα χωρία από την Καινή και από την Παλαιά Διαθήκη, από τους Αποστόλους, από τους Προφήτας, από Άγγελο και από τον ίδιο τον Χριστό, που είναι η αλήθεια, η αυτοαλήθεια. Συντόμως, απόψε θα αναφέρω χωρία μόνον από τους Αποστόλους για την αναμαρτησία του Κυρίου μας. Η Γραφή διδάσκει ότι όλοι οι άνθρωποι είμεθα αμαρτωλοί. Όλοι οι άνθρωποι, τα δισεκατομμύρια των ανθρώπων, ούτε στη δίκαιος ουδέ εις, λέγει ο ψαλμοδός. Δεν υπάρχει δίκαιος με την ευρεία έννοια της λέξης. Δεν υπάρχει καλός, ούτε ένας. Όλοι εξέκλειναν. Όλοι εξαχριώθηκαν. Το βιβλίο του Ιώβ λέγει «Δεν είναι κανείς καθαρός από ρήπο, από ακαθαρσία, έστω και αν είναι η μέρα της ζωής του μία μόνο. Και μια μέρα να ζήσει κανείς, θα μολυνθεί από την αμαρτία». Έτσι, με λόγια ποιητικότατα, το βιβλίο του Ιώβ λέγει «Ούτε οι ουρανοί δεν είναι καθαροί ενώπιον του Κυρίου». Και στους Αγίους Αγγέλους του ο Κύριος ευρίσκει κάτι σκολιό, ευρίσκει τρωτό, ευρίσκει ψεγάδι, όσο μάλλον είναι ακάθαρτος ο άνθρωπος, ο οποίος πίνει την αμαρτία σαν ποτό, τόσο εύκολα αμαρτάνει. Ο Απόστολος Ιάκωβος, ο αδελφόθεος, λέγει «Πολλά πτέωμεν άπαντες». Πολλά πτέωμεν, πολλά πτέσματα έχουμε όλοι οι άνθρωποι, άπαντες. Όλοι γενικώς οι άνθρωποι. Ο Απόστολος Παύλος διακηρύσει
ότι εν το Αδάμ πάντες ήμαρτον. Πας ο κόσμος κατέστη αμαρτωλός, υπόδικος ενώπιον του Θεού και υστερείται της δόξης του Θεού. Ο Απόστολος Ιωάννης λέγει, εάν είπομεν ότι δεν έχουμε αμαρτία, πλανόμεν τους εαυτούς μας, κοροϊδεύομαι τους εαυτούς μας και κάνουμε ψεύτη το Θεό, ο οποίος βεβαιώνει ότι όλοι είμαστε αμαρτωλοί. Όχι μόνον η Γραφή, αλλά και η καθολική συνείδηση της ανθρωπότητος μαρτυρεί ότι όλοι οι άνθρωποι είμεθα αμαρτωλοί. Την καθολική συνείδηση της ανθρωπότητας εκφράζει ο μεγάλος αρχαίος προγονός μας και ιστορικός ο Θουκυδίδης, όταν γράφει «Πάντες άνθρωποι πεπίκαση του ξαμαρτάνιν και κοινή και κατηδίαρ, όλοι οι άνθρωποι εκφύσεως αμαρτάνομαι και στη δημοσία και στην ιδιωτική μας ζωή». Κανείς δεν είναι αναμάρτητος. Και όλοι έχουμε στεναγμό, διότι έχουμε συνείδηση του τελείου, πόθον του τελείου, και όμως δεν τα καταφέρουμε να είμαστε στα ύψη της τελειότητος. Όλοι στενάζουμε διότι είμαστε αμαρτωλοί. Αλλά ενώ και η Αγία Γραφή και η καθολική συνείδηση της ανθρωπότητος μαρτυρεί ότι όλοι οι άνθρωποι είμεθα αμαρτωλοί, παραδόξως για ένα άνθρωπο, ένα από τα δισεκατομμύρια των ανθρώπων, η Γραφή διακηρύσει ότι είναι αναμάρτητος. Ποιος είναι αυτός ο ένας άνθρωπος τον οποίον παραδόξως εξαιρεί η Γραφή? Είναι ο άνθρωπος με αλφα κεφαλαίο, μήτυρ σιών ερή άνθρωπος, και άνθρωπος εγεννήθη εν αυτή. Είναι ο Ιησούς Χριστός, ο Ναζωραίος, ο αρχηγός της πιστεώς μας. Οι Απόστολοι έζησαν κοντά του 3,5 έτη. Ο Παύλος δεν έζησε κοντά του, αλλά θεοπνεύστος έλαβε γνώση της ζωής του. Από κοντά όλοι οι μεγάλοι και οι τρανοί χάνουν, διότι όσο μεγάλος και τρανός κι αν είναι κανείς, εκδηλώνει αδυναμίες, ελαττώματα, και αυτοί που είναι κοντά του τα βλέπουν και μειώνεται στη συνείδησή τους. Όλοι χάνουν από κοντά. Ένας μόνο δεν έχασε από κοντά. Ο αρχηγός της πιστεώς μας. Οι Απόστολοι άκουσαν τα λόγια του, είδαν τα έργα του, είδαν τη ζωή του και διακήρυξαν ότι ο Ιησούς ο Ναζωραίος είναι αναμάρτητος, Άγιος, τέλειος. Ο Απόστολος Ιωάννης στην πρώτη καθολική επιστολή ονομάζει τον Χριστό με την ονομασία δίκαιος. Εκείνος δίκαιος εστί, τονίζει ο Ιωάννης.
Ο Χριστός είναι δίκαιος. Και το δίκαιος εδώ έχει ευρία έννοια. Σημαίνει ενάρετος. Στις πράξεις των Αποστόλων διακηρύσσεται ότι ο Χριστός είναι ο δίκαιος ενάρθρος. Ο δίκαιος με μοναδική έννοια και με απόλυτη έννοια. Είπε ο Στέφανος στο συνέδριο των Ιουδαίων, οι προφήτες, είπε ο Στέφανος, προκατήγγυλαν περί της ελεύσεως του δικαίου, ουν ειν ημείς προδότε και φωνείς γεγέννηστε. Οι προφήτες προανήγγυλαν τον ερχομό του δικαίου. Έτσι ονομάζει ο Στέφανος τον Χριστό. Και εσείς γίνατε προδότες, όπως ο Αυστραλίας, Στυλιανός και ο Κισάμου και Σελήνου Ειρηναίος και ο Ματσούκας ο ψευτοθεολόγος. Γίνατε προδότες και φωνείς. Και φωνείς είναι αυτοί οι κύριοι, διότι με τον τρόπο τους, όσον εξαρτάται από αυτούς, ανασταυρώνουν τον Χριστό και παραδειγματίζουν, εξευτελίζουν τον Χριστό. Είπε ο ταπεινός εκείνος μαθητής Ανανίας στον Παύλο, «Σαούλ αδελφέ, ο Θεός των πατέρων ημών προεχερίσα τόσε ειδήν των δίκαιων και ακούσε φωνήν εξ αυτού. Σαούλ αδελφέ», είπε ο Ανανίας στον Παύλο, «ο Θεός των πατέρων μας σε εξέλεξε και σε προώρησε να ειδείς των δίκαιων. Τον είδε στο όραμα της Δαμασκού και να ακούσεις φωνή από το στόμα του». Τι είναι η μεγάλη ευτυχία? Να ειδεί κανείς των δίκαιων και να ακούσει τη φωνή του, τη γλυκιά λαλιά του. Ο Ιωάννης λέγει επίσης ότι εκείνος αγνώσεστη και πας που έχουν την ελπίδα επ' αυτό αγνίζει εαυτόν. Εκείνος ο Χριστός είναι αγνός. Ο άνθρωπος δεν είναι αγνός, αλλά αγνίζει τον εαυτόν του. Εμείς οι άνθρωποι δεν είμαστε αγνοί, αλλά είμαστε αμαρτωλοί, ακάθαρτοι και αγνίζομε τους εαυτούς μας. Εξαγνίζομαι τους εαυτούς μας, καθαίρομαι τους εαυτούς μας. Εκείνος είναι αγνός. Για εκείνον αρμόζει το επίθετον αγνός, για μας το ρήμα αγνίζεστε. Ο Απόστολος Ιωάννης είπε επίσης τον συγκινητικότατο του το λόγο για τον Κύριό μας. Είδαμεν ότι εκείνος εφανερώθη είναι τας αμαρτίας ημών άρη και αμαρτία εν αυτό ουκέστη. Ξεύρωμεν ότι εκείνος ο Χριστός, ο αόρατος Θεός, πήρε σάρκα και εφανερώθη. Έγινε ορατός. Και γιατί εφανερώθη? Δια να πάρει επάνω του, να αφαιρέσει από μας τις αμαρτίες μας. Στον ίδιον αμαρτία δεν υπάρχει, τονίζει ο Ιωάννης. Ακριβώς ο Χριστός μπορεί και αφαιρεί τις ειδικές μας αμαρτίες, επειδή ο ίδιος δεν έχει αμαρτία. Είναι αναμάρτητος. Αν και ο Χριστός είχε αμαρτίες,
δεν θα μπορούσε να αφαιρέσει τις δικές μας αμαρτίες, αλλά θα χρειαζόταν κάποιο άλλο πρόσωπο να αφαιρέσει και τις δικές μας αμαρτίες και τις αμαρτίες του Χριστού. Μη γέννητο, ο Χριστός είναι αναμάρτητος. Ο Απόστολος Παύλος στην προς Γαλάτας επιστολή λέει: εάν εμείς επιδιώκοντας να δικαιωθούμε δια του Ιησού Χριστού τελικώς δεν δικαιωνόμεθα αλλά ευρισκόμεθα πάλι αμαρτωλοί, τότε ο Χριστός, πρέπει να βγάλουμε το συμπέρασμα, είναι αμαρτίας διάκονος, είναι υπηρέτης της αμαρτίας, αφού δεν μπορεί να μας δικαιώσει. Μη γέννητο, το λέγει ο Απόστολος Παύλος, φρύτη με τη σκέψη, φρύτη με το λόγο ότι ο Χριστός είναι διάκονος της αμαρτίας. Όχι, ο Χριστός είναι διάκονος της δικαιοσύνης, είναι υπηρέτης της αγιότητος, όχι της αμαρτίας. Προς τους Κορινθίους, στη Δευτέρα προς Κορινθίους επιστολή στο 5ο κεφάλαιο, ο Απόστολος Παύλος γράφει τον συγκινητικό του το λόγο: τον μη γνώντα αμαρτίαν υπερ ημών αμαρτίαν επίησεν. Ο Θεός Πατέρας το Χριστό που δεν εγνώρισε αμαρτία, τον μη γνώντα αμαρτίαν, το Χριστό που δεν εγνώρισε αμαρτία, ο Θεός Πατέρας για χάρη μας τον έκαμε αμαρτία, τον φόρτωσε με τη δική μας αμαρτία. Αναφέρω τρία ακόμη χωρία από τις προς Εβραίους επιστολή. Προς Εβραίους επιστολή διαπραγματεύεται το ιερατικό, το αρχιερατικό αξίωμα του Κυρίου. Τι λέγει εκεί ο Απόστολος, τι μεγάλα και τι παράδοξα και συγκινητικά λόγια. Ουγαρέχομεν αρχιερέα μη δυνάμενον συμπαθήσετε σ' ασθενείες ημών, πεπειρασμένον δε κατά πάντα καθομοιότητα χωρίς αμαρτίας. Δεν έχουμε αρχιερέα που δεν δύναται να συμπαθήσει στις αδυναμίες μας. Έχουμε αρχιερέα που δοκιμάστηκε καθόλα ομοίως προς εμάς, αλλά χωρίς αμαρτία. Εμείς πειραζόμεθα και υποκύπτουμε σε πειρασμούς και αμαρτάνουμε. Εμείς δοκιμαζόμεθα και γονγίζομαι και με τον γονγισμό αμαρτάνουμε. Ο Χριστός επειράστη, εδοκιμάστη χωρίς αμαρτία. Τι ούτως ημίν έπρεπεν αρχιερεύς, όσιος, άκακος, αμίαντος και χωρισμένος από τον αμαρτωλόν και υψηλότερος των ουρανών γενόμενος. Για να σωθούμε εμείς οι αμαρτωλοί και οι τρισάθλιοι, χρειαζόμεθα ένα αρχιερέα όπως είναι ο Χριστός. Πώς είναι ο Χριστός? Είναι όσιος, άκακος, αμίαντος. Όσιος απέναντι του Θεού Πατρός. Άκακος απέναντι των άλλων ανθρώπων. Αμίαντος ως προς τον εαυτό του. Όσιος απέναντι του Θεού Πατρός. Τελείως αφοσιωμένος στο Θεό Πατέρα. Υπήκοος στο Θεό Πατέρα μέχρι θανάτου, θανάτου δε σταυρού. Άκακος. Δεν είχε καμία κακία απέναντι των ανθρώπων, ούτε των εχθρών του, ούτε των σταυρωτών του.
αμίαντος, αμόλυντος ως προς τον εαυτό του. Δεν εμόλυνε τον εαυτόν του με καμία αμαρτία, ούτε σαρκική, ούτε άλλη αμαρτία. Όσιος, άκακος, αμίαντος, αμόλυντος, ακυλίδωτος και χωρισμένος των αμαρτωλών. Τι σημαίνει αυτό? Χωρισμένος από τους αμαρτωλούς. Πήγαινε ο Χριστός και στα σπίτια των τελωνών και αμαρτωλών, συνέτρωγε, συνέπινε μαζί τους, εν τούτης ήταν και χωρισμένος των αμαρτωλών. Χωρισμένος όχι τοπικός, αλλά τροπικός. Σε άλλη τάξη ανήκαν οι αμαρτωλοί και σε άλλη τάξη ανήκε ο Χριστός. Ο Χριστός ανήκε στην τάξη των αναμαρτήτων, όπως είναι ο Πατέρας Του και όπως είναι το Άγιο Πνεύμα. Χωρισμένος από τους αμαρτωλούς. Δεν είχε καμία σχέση με την αμαρτία. Υψηλότερος των ουρανών γενόμενος. Λέμε για την Παναγία μας την υψηλότερα των ουρανών και καθαρότεραν λαμπιδόνων ηλιακών. Σχετικώς ισχύει αυτό για την Παναγία. Απολύτως ισχύει για τον Υιό της Παναγίας, τον Χριστό. Αυτός είναι υψηλότερος των ουρανών και καθαρότερος των ηλιακών ακτίνων. Το τελευταίο αποστολικό χωρίο. Ιγάρ το αίμα ταύρων και τράγων και σποδός δαμάλεως ραντίζουσα τους και κινωμένους αγιάζει προς την τυσαρκός καθαρότητα, πόσο μάλλον το αίμα του Χριστού ως διαπνεύματος αιωνίου εαυτόν προσύνεγγεν άμωμον το Θεό, καθαριεί την συνείδηση ημών από νεκρών έργων, εις το λατρεύειν Θεό ζώντι. Έκαναν θυσίες στην Παλαιά Διαθήκη, έσφαζαν τράγους και τάδρους, έκαναν ολοκαύτωμα μία δάμαλη, ανεμίγνιαν τη σκόνη, την τέφρα τη σκόνη της, τη στάχτη της με το αίμα και ράντιζαν τους μολυσμένους. Και αυτό το αίμα και η σποδός της δαμάλεως που εκαιόταν είχε καθαρτική σημασία. Καθάριζε τους μολυσμένους ως προς την καθαρότητα του σώματος. Μια τελετουργική καθαρότητα που είχε συμβολική σημασία. Αν εκείνο το αίμα των ταύρων και των τράγων και εις ποδός της δαμάλεως είχε μια καθαρτική δύναμη, πόσο μάλλον, λέγει ο Απόστολος, το αίμα του Χριστού, ο οποίος δεν είναι απλός άνθρωπος, αλλά είναι ενωμένος με το αιώνιο πνεύμα, με τη θεότητα. Είναι θεάνθρωπος. Πόσον το αίμα του θεανθρώπου Ιησού, που προσέφερε τον εαυτόν του ως θύμα άμωμο, άμωμο, αναμάρτητο θύμα, πόσο μάλλον το αίμα του αναμαρτήτου αυτού θύματος έχει τη δύναμη να καθαρίζει όχι απλώς σάρκα, αλλά συνείδηση, την αμαρτωλή και ένοχη συνείδηση, να την καθαρίζει από τα νεκρά έργα, ώστε να μπορεί να λατρεύει η συνείδηση τον ζώντα και αληθινό Θεό. Η θυσία του Χριστού έχει τη δύναμη να καθαρίζει τη συνείδησή μας από την αμαρτία, διότι είναι η θυσία λογικού θύματος. Τα ζώα δεν ήσαν λογικά θύματα. Εκουσίου θύματος.
Τα ζώα δεν εσφάζονται με τη θέλησή τους. Και συγχρόνως θύματος, το οποίο είναι Θεός και είναι άμωμος, αναμάρτητος. Ανέφερα, αδελφοί μου, αποστολικά χωρία που έχουν τούτο το παράδοξο, ότι εξαιρούν έναν άνθρωπο από τα δισεκατομμύρια των ανθρώπων και τον παρουσιάζουν ως αναμάρτητο, υψηλότερο των ουρανών, καθαρότερο των ουρανών, τελείως αναμάρτητο, απολύτως αναμάρτητο. Στο επόμενο κήρυγμα, αν θέλει ο Θεός, την άλλη Κυριακή, θα συνεχίσουμε με παραδοξότερα χωρία. Τόσο παράδοξα που δεν ήταν δυνατό να έλθουν ποτέ στη διάνοια ανθρώπου, αν οι άνθρωποι που τα είπαν δεν ήσαν θεόπνευστοι. Θα συνεχίσουμε με τις μαρτυρίες των Αγίων Προφητών και κατόπιν θα προχωρήσουμε στις μαρτυρίες του Ιδίου του Χριστού, οι οποίες είναι επίσης παράδοξες. Όλοι μαζί, διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Εύχεστε.